Την σκότωσε και έλεγε ότι έπεσε από τη σκάλα. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Στα νιάτα ο έρωτας έρχεται συχνά σαν ανεμοστρόβιλος. Όλα μοιάζουν τέλεια χωρίς προβλήματα και εμπόδια. Η Χρυσούλα Βλάχου ήταν ένα κορίτσι 18 ετών όταν γνώριζε τον Νίκο. Ήταν ένας έρωτας δυνατός και γεμάτος ενθουσιασμό, ο οποίος γρήγορα μετατράπηκε σε μια σχέση που ταραζόταν από καυγάδες. Ωστόσο, κάθε καυγάς κατέληγε σε μια γρήγορη επανασύνδεση. Η νεαρή Χρυσούλα, γεμάτη ελπίδα και όνειρα, δεν μπορούσε να δει τα σημάδια του κινδύνου που υπήρχαν στη συμπεριφορά του Νίκου. Ο έρωτας αυτός έμοιαζε αρχικά με παραμύθι. Η Χρυσούλα, όπως πολλά νεαρά κορίτσια, πίστευε πως είχε βρει τον άντρα της ζωής της. Οι πρώτοι μήνες της σχέσης ήταν γεμάτοι πάθος. Όμως τα πρώτα προβλήματα δεν άρχισαν να εμφανιστούν. Οι εντάσεις και οι διακυμάνσεις της σχέσης γινόταν όλο και πιο συχνές. Οι φίλοι και οι συγγενείς της Χρυσούλας άρχισαν να ανησυχούν, αλλά εκείνη, τυφλωμένη από τα συναισθήματά της, συνέχισε να δίνει ευκαιρίες. Η νεαρή της ηλικία και η απειρία της στη ζωή και τις σχέσεις την έκαναν να αγνοεί τις προειδοποιήσεις. Το «θα αλλάξει» είναι απλά νευρικός, ήταν φράσεις που αναλάμβανε συχνά στον εαυτό της και στους γύρω της. Η αλήθεια όμως ήτανε πως ο Νίκος δεν έδειχνε σημάδια αλλαγής. Όταν η Χρυσούλα έμεινε έγκυος, το ζευγάρι αποφάσισε να παντρευτεί το 2000. Η γέννηση του πρώτου τους παιδιού το 2001, ενός υγιέστατου κοριτσιού, έφερε μια προσωρινή ηρεμία στη σχέση τους. Πολλές φορές η έλευση ενός παιδιού ενώνει το ζευγάρι και φέρνει μια νέα αρχή. Δυστυχώς στην περίπτωση της Χρυσούλας αυτό δεν συνέβη. Αντί να βρουν γαλήνη και ευτυχία, τα προβλήματα στη σχέση τους μεγάλωναν. Η Χρυσούλα συνέχιζε να ελπίζει πως ο Νίκος θα άλλαζε, πως ο ρόλος του πατέρα θα τον έκανε πιο ώριμο και ήρεμο. Όμως αυτό δεν έγινε ποτέ. Οι καυγάδες συνεχίζονταν και η Χρυσούλα βρισκόταν παγιδευμένη σε έναν γάμο που δεν της πρόσφερε ασφάλεια ή σταθερότητα. Οι συνθήκες ζωής τους ήταν σκληρές. Παρά το γεγονός ότι είχαν ένα παιδί, η σχέση τους δεν έμοιαζε να βελτιώνεται. Το παιδί τους, ενώ έπρεπε να είναι η πηγή ευτυχίας και γαλήνης για τη Χρυσούλα, έγινε ένας ακόμη λόγος ανησυχίας. Πώς θα μπορούσε να μεγαλώσει το παιδί της σε ένα περιβάλλον γεμάτο βία και ένταση? Η Χρυσούλα άρχισε να αισθάνεται όλο και πιο μόνη, καθώς έβλεπε ότι ο Νίκος δεν μπορούσε να της προσφέρει την αγάπη και την υποστήριξη που είχε ανάγκη. Στις 23 Αυγούστου του 2010 η Χρυσούλα βρέθηκε νεκρή στο σπίτι της. Ο σύζυγός της κάλεσε το ΕΚΑΒ, λέγοντας πως είχε πέσει από τη σκάλα. Οι αρχές, όταν έφτασαν στον τόπο του συμβάντος, δεν προχώρησαν σε ενδελεχή έρευνα. Το γεγονός καταχωρήθηκε αρχικά ως ατύχημα, με το σύζυγο να ισχυρίζεται ότι η Χρυσούλα είχε πέσει από την εσωτερική σκάλα του σπιτιού τους. Και εδώ είναι που αρχίζουν τα πρώτα λάθη των αρχών. Αντί να καλέσουν ιατροδικαστή για να πραγματοποιήσει αυτοψία στον τόπο του θανάτου, οι συγγενείς της Χρυσούλας κλήθηκαν να καθαρίσουν το χώρο. Δεν λήφθηκαν αποτυπώματα ούτε δείγματα DNA και η αυτοψία δεν καταγράφηκε επίσημα. Αυτό θα αποτελούσε μία από τις σημαντικότερες παραλήψεις στην υπόθεση που θα καθυστερούσε την απονομή δικαιοσύνης. Το πόρισμα του ιατροδικαστή, βασισμένο στις πληροφορίες που δόθηκαν από το σύζυγο, ανέφερε ότι η αιτία θανάτου ήταν πτώση εξ ύψους. Με αυτό το δεδομένο,
η υπόθεση θεωρήθηκε κλειστή. Παρά την αρχική απόφαση των αρχών, ένας αστυνομικός που βρέθηκε στον τόπο του εγκλήματος δεν ήταν τόσο πεπισμένος για το σενάριο του ατυχήματος. Είχε τραβήξει φωτογραφίες του χώρου και της Χρυσούλας, τις οποίες έστειλε στο εγκληματολογικό για περαιτέρω εξέταση. Όταν ο ιατροδικαστής εξέτασε τις φωτογραφίες και διενήργησε νεκροψία και νεκροτομή, διαπίστωσε ότι τα τραύματα στο κεφάλι της Χρυσούλας δεν συνάδουν με πτώση. Ήταν αποτέλεσμα χτυπημάτων από αμβλή όργανο. Αυτό το έβριμα άλλαξε την πορεία της υπόθεσης. Οι αρχές άρχισαν να ερευνούν ξανά το θάνατο της Χρυσούλας, αυτή τη φορά ως εγκληματική ενέργεια. Όμως η γραφειοκρατία και οι καθυστερήσεις έκαναν τη διαδικασία πολύ αργή. Παρόλο που υπήρξαν ενδείξεις για δολοφονία, η δικογραφία παρέμεινε στο αστυνομικό τμήμα για περισσότερα από έναν χρόνο πριν διαβιβαστεί στην εισαγγελία. Χρειάστηκαν 4 χρόνια από το θάνατο της Χρυσούλας μέχρι να κληθεί ο σύζυγός της για ανάκριση. Το 2014 του ασκήθηκε ποινική δίωξη για τη δολοφονία της συζύγου του σε ήρεμη ψυχική κατάσταση και ορίστηκε η δίκη. Η δικαιοσύνη φάνηκε να αργοπορεί, αλλά τουλάχιστον προχωρούσε. Το 2017 η δίκη ξεκίνησε με τον Νίκο να κάθεται στο ειδόλιο κατηγορούμενος για την ανθρωποκτονία από πρόθεση. Η ακροαματική διαδικασία ήταν έντονη, με μάρτυρες να περιγράφουν τη βίαιη συμπεριφορά του κατηγορούμενου και την κακοποίηση που βίωνε η Χρυσούλα. Η κουνιάδα της Χρυσούλας και οι ξαδέρφες της ήταν από τους πιο στενούς ανθρώπους που είχε κοντά της. Στις καταθέσεις τους περιέγραψαν τη σχέση του ζευγαριού ως προβληματική, με τον Νίκο να ασκεί συχνά βία στη Χρυσούλα. Ακόμη και η πεθερά της Χρυσούλας φαινόταν να έχει έναν επιβλητικό ρόλο στη ζωή της οικογένειας, αναλαμβάνοντας την ανατροφή του παιδιού και επιβάλλοντας τους δικούς της κανόνες. Οι συγγενείς του Νίκου, από την άλλη πλευρά, παρουσίασαν μια εντελώς διαφορετική εκδοχή των γεγονότων. Η μητέρα του κατηγορούμενου ισχυρίστηκε πως το ζευγάρι ζούσε μια κανονική ζωή, χωρίς προβλήματα, και ότι ο γιος της ήταν ένας στοργικός σύζυγος και πατέρας. Σύμφωνα με αυτήν, η Χρυσούλα μπορεί να είχε δεχτεί επίθεση από κάποιον άγνωστο που ενδεχομένως μπήκε στο σπίτι τους. Ανέφερε επίσης ότι ο Νίκος δεν κάλεσε αμέσως το ΕΚΑΒ, επειδή βρισκόταν σε πανικό και έσπευσε να καλέσει τον κουνιάδο του. Ο πατέρας του κατηγορούμενου από την πλευρά του ήταν πιο επιθετικός στις δηλώσεις του. Υποστήριξε ότι η οικογένεια της Χρυσούλας εκμεταλλεύονταν τον Νίκο και τα οικονομικά του μέσα και ότι υπήρχε μια ένταση μεταξύ των δύο οικογενειών. Έφτασε μάλιστα στο σημείο να κατηγορήσει τον αδερφό της Χρυσούλας, υποστηρίζοντας ότι μπορεί να ήταν αυτός που την έσμπρωξε, οδηγώντας την στο θάνατο. Όταν ήρθε η ώρα της απολογίας, ο Νίκος υποστήριξε ότι η Χρυσούλα λιποθύμησε και έπεσε από τη σκάλα. Ανέφερε ότι είχε συχνά λιποθυμικά επεισόδια και πως όταν την είδε αιμόφυτη στο πάτωμα, η πρώτη του σκέψη ήταν να την μεταφέρει στο νοσοκομείο αντί να καλέσει ασθενοφόρο. Προσπάθησε να υπερασπιστεί τον εαυτό του, λέγοντας ότι δεν υπήρχε καμία προηγούμενη διαμάχη ή λόγος να τη σκοτώσει. Προσπάθησε επίσης να αντικρούσει τις κατηγορίες για κακοποίηση, λέγοντας ότι οι καταθέσεις των συγγενών της Χρυσούλας ήταν ψευδείς και ότι η σχέση τους δεν ήταν τόσο προβληματική όσο την περιέγραφαν. Υποστήριξε ότι είχαν μεζονέτα και ζούσαν μια άνετη ζωή, ενώ ισχυρίστηκε ότι την ημέρα του θανάτου της σχεδίαζαν να της αγοράσουν και αυτοκίνητο, γεγονός που κατά τη γνώμη του αποδείκνυε την καλή κατάσταση του γάμου τους. Παρά τις προσπάθειες υπεράσπισης του κατηγορουμένου, το δικαστήριο κατέληξε ότι ο Νίκος ήταν ένοχος για τη δολοφονία της συζύγου του σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Το μεικτό ορκωτό δικαστήριο της Φλόρινας επέβαλε στον Νίκο ποινή 20 ετών φυλάκισης, αναγνωρίζοντάς του το ελαφρυτικό του πρώτερου έντιμου βίου. Παρά την καταδίκη του, η έφεση είχε ανασταλτικό χαρακτήρα, πράγμα που του επέτρεψε να παραμείνει ελεύθερος μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης στο εφετείο. Η απόφαση αυτή προκάλεσε αντιδράσεις.
ιδιαίτερα από την οικογένεια της Χρυσούλας, η οποία θεωρούσε ότι η δικαιοσύνη καθυστερούσε να αποδοθεί και ότι η ποινή ήταν ανεπαρκής για το μέγεθος του εγκλήματος. Η ιστορία της Χρυσούλας Βλάχου τράβηξε την προσοχή των μέσων μαζικής ενημέρωσης, με πολλές εκπομπές να αφιερώνουν εκτενείς αναφορές στην υπόθεση. Μία από τις πιο χαρακτηριστικές ήταν οι εκπομπές Στεφανίδου, η οποία φιλοξένησε τους συγγενείς της Χρυσούλας, καθώς και τον δικηγόρο της οικογένειας. Μέσα από την εκπομπή αυτή το κοινό είχε την ευκαιρία να μάθει περισσότερα για τα λάθη και τις παραλήψεις της έρευνας, καθώς και για τις προσωπικές μαρτυρίες των οικείων της Χρυσούλας. Οι αναλύσεις των εμπειρογνωμόνων και οι συνεντεύξεις με τους μάρτυρες δημιούργησαν έντονες αντιδράσεις στο κοινό που ζητούσε τη δικαίωση της Χρυσούλας. Ο κόσμος άρχισε να βλέπει την υπόθεση όχι μόνο ως μια προσωπική τραγωδία, αλλά ως σύμβολο των συχνών αποτυχιών της δικαιοσύνης και της γραφειοκρατίας στην Ελλάδα. Τον Ιανουάριο του 2019 η υπόθεση οδηγήθηκε ξανά στο μεικτό ορκωτό εφετείο της Κοζάνης. Οι συγγενείς της Χρυσούλας συνέχισαν να στηρίζουν την κατηγορία ότι ο Νίκος ήταν ο υπεύθυνος για το θάνατό της. Κατέθεσαν για την κακομεταχείριση που υπέφερε η Χρυσούλα και τη συνεχή βία που βίωνε στο σπίτι τους. Η δίκη ήταν γεμάτη ένταση, με συχνές παρεμβάσεις της αστυνομίας για να διατηρηθεί τάξη στην αίθουσα του δικαστηρίου. Η μαρτυρία των αδερφών της Χρυσούλας ήταν ιδιαίτερα συγκλονιστική. Μίλησαν για τη σκληρή καθημερινότητα της αδερφής τους, το άδειο ψυγείο και την έλλειψη βασικών αναγκών στο σπίτι της, παρόλο που ο σύζυγός της έδειχνε να διαθέτει τα απαραίτητα οικονομικά μέσα. Έκαναν λόγο για την ψυχρή συμπεριφορά του κατηγορουμένου μετά το θάνατο της Χρυσούλας, τόσο στο νοσοκομείο όσο και στην κηδεία. Ιδιαίτερη έμφαση δόθηκε επίσης στην καθαριότητα του τόπου του εγκλήματος και την αποτυχία των αρχών να κληθούν για εγκληματολογική έρευνα, γεγονός που άφησε πολλά αναπάντητα ερωτήματα. Τα αίματα είχαν καθαριστεί πριν προχωρήσει η έρευνα, κάτι που καθυστέρησε την ανάλυση των στοιχείων και την απόδοση ευθυνών. Ο ιατροδικαστής που είχε εξετάσει το σωρό της Χρυσούλας κατέθεσε ξανά στο εφετείο, αυτή τη φορά πιο ξεκάθαρος, για το ότι επρόκειτο για εγκληματική ενέργεια. Εξήγησε ότι τα 3 παράλληλα χτυπήματα στο κεφάλι της Χρυσούλας δεν μπορούσαν να προκληθούν από πτώση, όπως είχε ισχυριστεί αρχικά ο Νίκος. Τόνιζε επίσης πως δεν υπήρχαν άλλες κακώσεις στο σώμα της, κάτι που θα ήταν αναμενόμενο αν η Χρυσούλα είχε πέσει από σκάλα. Παράλληλα παραδέχτηκε πως το αρχικό του πόρισμα περί πτώση εξ ύψους ήταν επιπόλαιο και ότι αν είχε την ευκαιρία να εξετάσει τη σκηνή του εγκλήματος από την αρχή δεν θα είχε καταλήξει σε αυτό το συμπέρασμα. Τα δεδομένα που προέκυψαν αργότερα, όπως οι φωτογραφίες και η νεκροψία, έδειχναν ξεκάθαρα πως ο θάνατος της Χρυσούλας οφειλόταν σε χτυπήματα από αμβλή αντικείμενο και όχι σε ατύχημα. Ένας από τους πρώτους αστυνομικούς που βρέθηκαν στον τόπο του εγκλήματος κατέθεσε επίσης, λέγοντας πως η ποσότητα του αίματος στον χώρο ήταν ασυνήθιστα μεγάλη για να προέρχεται από πτώση. Εξήγησε ότι η εμπειρία του τον οδήγησε να υποπτευθεί πως δεν πρόκειται για ένα απλό ατύχημα. Παράλληλα τόνισε πως οι καταθέσεις του Νίκου περιείχαν αντιφάσεις, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τις ώρες που συνέβη το περιστατικό. Ανέφερε ότι σύμφωνα με την άρση του τηλεφωνικού απορρίτου, ο κατηγορούμενος είχε πραγματοποιήσει τηλεφώνημα περίπου 1 ώρα πριν από ό,τι είχε αναφερθεί στην κατάθεσή του, γεγονός που έθετε σε αμφιβολία τη χρονική αλληλουχία των γεγονότων, όπως την περιέγραψε ο Νίκος. Τον Ιούλιο τώρα του 2019, το μεικτό ορκωτό εφετείο Κοζάνης κατέληξε στην τελική του απόφαση. Ο Νίκος κρίθηκε ομόφωνα ένοχος για την ανθρωποκτονία της Χρυσούλας Βλάχου, αυτή τη φορά χωρίς να του αναγνωριστούν ελαφρυντικά. Του επιβλήθηκε ποινή ισόβιας κάθυρξης, κάτι που έφερε μια αίσθηση δικαίωσης στην οικογένεια της Χρυσούλας. Η απόφαση αυτή έδωσε ένα τέλος στην μακρά δικαστική διαμάχη, αν και ο Νίκος προσέφυγε στον Άριο Πάγο, ζητώντας να το αναγνωριστεί το ελαφρυντικό του πρώτερου έντιμου βίου. Το αίτημα αυτό εξετάστηκε το 2021, αλλά η απόφαση του δικαστηρίου παρέμεινε αμετάκλητη.
Η υπόθεση της Χρυσούλας Βλάχου δεν είναι απλώς ένα τραγικό περιστατικό βίας μέσα σε έναν γάμο. Αντικατοπτρίζει τα βαθύτερα προβλήματα που υπάρχουν στην ελληνική κοινωνία, αλλά και την δικαιοσύνη. Η ιστορία της ανέδειξε τις αδυναμίες του συστήματος από την αρχική έρευνα μέχρι τις καθυστερήσεις στην απονομή δικαιοσύνης. Τα λάθη των αρχών, η γραφειοκρατία και οι παραλήψεις δεν ήταν απλώς μεμενωμένα περιστατικά, αλλά αποδεικνύουν πόσο εύκολα μπορεί να χαθεί η δικαιοσύνη σε παρόμοιες περιπτώσεις. Η αργοπορημένη αναγνώριση του εγκλήματος, η καθυστέρηση στη δίκη και η απουσία της κατάλληλης αστυνομικής και ιατροδικαστικής παρέμβασης έθεσαν σε κίνδυνο την ίδια την απόδοση δικαιοσύνης. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και ένα like, αλλά να αφήσετε και το σχόλιο σας και την άποψή σας για την υπόθεση.